πήρε το μάτι μου στην άκρη τη σελίδα έναν άνθρωπο που έλεγε πώς βγάζω 10.000 ευρώ το μήνα από το διαδίκτυο. Και λέω, what, τι είναι αυτό? Καμία απάτη, κανένα scam. Αυτό το έχει γράψει ή με πάει κάπου αλλού? Φοβόμουν να το κλικάρω, το ανοίγω. Τώρα μιλάμε 2014. Καλά, και τότε δεν ήταν κανένα εξοικειωμένο με το. Κανείς, δεν υπήρχε ούτε κανένας να ούτε ρωτήσω. social media, ναι. Κανείς δεν έβγαζε λεφτά στο διαδίκτυο. Ναι, ναι. Δεν είχαμε καν Instagram. Το Instagram νομίζω ξεκίνησε ή εκείνη τη χρονιά ή την επόμενη. Κάπου εκεί είναι. Το ανοίγω, το διαβάζω και κολλάω τόσο πολύ που για όλο το Σαββατοκύριακο διάβαζα τη σελίδα όλη μέρα το πρωί μέχρι το βράδυ. Είχα βγάλει και τετράδιο, λες και ήμουν στο σχολείο και κρατούσα σημειώσεις. Και είχαμε τώρα έναν Αμερικάνο, ο οποίος μόνο γραπτά όλα αυτά, έτσι, ούτε σε βίντεο ούτε σε τίποτα, δεν ήξερα αν είναι αληθινός άνθρωπος. Έναν Αμερικάνο λοιπόν που παράδειγε τη ζωή του στην Αμερική, έφυγε Ταϊλάνδη, Βιετνάμ, Μπαλί, έκανε τη ζωή του digital nomad, έβγαζε 10-20 χιλιάρικα το μήνα, ήταν χτισμένος σαν αρχαίος Σπαρτιάτης και έμενε μέσα σε μια γιγαντιαία έπαυλη με καμαριέρες, με τεράστια αφεντικό, ένα γιγαντιαίο κήπο, με πισίνα και λέω τι κάνω με τη ζωή μου ρε φίλε.